Ασία Σαμαρά, είναι γνωστό αυτό. Έχει έρθει στην πόλη μας νωρίτερα, προφανώς για... και για να κάνεις επικοινωνία με την παράσταση το σπίτι στη Λίμνη, το οποίο θα παίζεται στο Αθήνα 16, 17 και 18 Μαρτίου. Ακριβώς. Πες μας λίγο παραπάνω γι' αυτό και πώς σου φάνηκε, στο Αθήνα έχεις ξαναπάει? Στο Αθήνα όχι, στο Αριστοτέλειο πέρυσι, ναι. Δύο φορές. Ήρθα στην πόλη σας νωρίτερα κυρίως γιατί έπρεπε να δω τη σκηνή, ναι, και να δούμε πώς θα στήσουμε το έργο και βεβαίως και για να συναντήσω κάποιους ανθρώπους και να μιλήσουμε για το έργο. Λοιπόν, το σπίτι στη Λίμνη είναι ένα αυστραλιανό έργο. Το έγραψε ένας Αυστραλός, ο οποίος λέγεται Aidan Fennessy, γράφτηκε πάρα πολύ πρόσφατα, το 2014. Έχει ανέβει σε δύο αυστραλιανά θέατρα, ένα της Μελβούρνης και ένα του Πέρθ. Από όσο ξέρω, μπορεί να λείπει και κάτι της γνώσης μου. Και πρόκειται για ένα έργο μέσα στο οποίο διαδραματίζεται μια περίεργη σχέση. Η σχέση του David με την Alice. Ο David είναι ένας άνθρωπος που ξυπνά μέσα σε ένα χώρο που δεν αναγνωρίζει και που δεν μπορεί να καταλάβει πώς βρέθηκε εκεί. Δεν θυμάται καθόλου τίποτα σχετικό με αυτόν τον χώρο. Το μόνο που θυμάται είναι ότι πριν ξυπνήσει εκεί, ήταν στο γραφείο του και δούλευε. Ξαφνικά βλέπει ότι είναι περιορισμένος μέσα σε ένα χώρο και απέναντί του στέκεται μία γιατρός. Η Alice. Η Alice. Ποιος είναι ο άρρωστος? Δεν είμαι εγώ η άρρωστη. Ναι, τουλάχιστον έτσι νομίζω. Εκείνος προσπαθεί να καταλάβει γιατί βρίσκεται εκεί και στο τέλος της πρώτης σκηνής, αργά δηλαδή σχετικά, καταλαβαίνουμε ότι έχει ένα είδος αμνησίας. Πάσχει από ένα είδος αμνησίας. Αρκετά σπάνιο. Λέγεται προδρομική αμνησία. Πρόκειται για ένα είδος αμνησίας μέσα στο οποίο οι άνθρωποι θυμούνται από ένα γεγονός και πριν. Ξεχνούν κάθε φορά ό,τι συμβαίνει από το γεγονός και μετά. Δηλαδή, κάθε μέρα ξυπνούν σαν η τελευταία τους μνήμη να είναι το γεγονός. Άρα, ό,τι συμβαίνει ενδιάμεσα δεν υπάρχει. Ναι. Δύσκολο. Πολύ, πολύ δύσκολο, πολύ δύσκολο. Ναι. Και επειδή έχουμε όλοι δυστυχώς πια εξοικειωθεί με την έννοια του Αλτσχάιμερ, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με αυτό, βέβαια, αλλά προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με το τι σημαίνει να χάνει κανείς τη μνήμη του, προσωρινά ή μόνιμα, είναι αρκετά δύσκολο πραγματικά. Ποιος ανακάλυψε το έργο? Η πρόταση από ποιον έγινε? Η πρόταση έγινε από το Αγγέλων Βήμα, από το θέατρο Αγγέλων Βήμα. Η διευθύντρια του Αγγέλων Βήμα μου ανέθεσε τη σκηνοθεσία, ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη μου, τη σκηνοθεσία του έργου. Δηλαδή, με ρώτησε αν ήθελα να το σκηνοθετήσω. Το διάβασα, μου άρεσε. Το καταλάβαμε αυτό. Και φυσικά σκέφτηκα τον αγαπημένο μου Αντώνη Φραγκάκη. Ο οποίος έχει υποστεί αρνησία στο παρελθόν. Ως Αντώνης Φραγκάκης. Όχι. Σε ρόλο πάλι, σε σε ρόλο. Δεν το ξέρω. Α, δεν το ξέρω. Αλλά μπορεί να έχει εμπειρία. Έχει εμπειρία. Περίμενες. Πάντως χρειάστηκε να μελετήσει πάρα πολύ και εκείνος και εγώ βέβαια. Να μελετήσουμε πολύ αυτό το φαινόμενο της αμνησίας, ειδικότερα και γενικότερα. Mm. Ήταν μια πολύ επικοδομητική συνεργασία. Πώς το σκέφτηκες σκηνοθετικά, τι έχεις εφαρμόσει, ποιο έργο πιστεύεις ότι ταιριάζει μέσα? Αν δείτε φωτογραφίες από τις παραστάσεις που ανέβηκαν στην Αυστραλία, θα καταλάβετε ότι εκεί ανέβηκαν με έναν σε εισαγωγικά αυτονόητα ρεαλιστικό τρόπο. Δηλαδή, όντως, ένα δωμάτιο μέσα στο οποίο εγώ το σκέφτηκα σαν ένα σκοτεινό μέρος του μυαλού. Mm. Αυτό δεν είναι κάτι που φαίνεται ως μυαλό στην παράσταση, αλλά είναι αφαιρετικά, δοσμένο τελείως αφαιρετικά, με τη διάθεση του άσπρου μαύρου, του σκοταδιού και του φωτός, της αλήθειας και του ψεύδους που παίζουν συνέχεια μες στην παράσταση. Και ήθελα με κάποιο τρόπο να τονίσω την απομόνωση που όλοι έχουμε, όλοι αισθανόμαστε, μέσα σε αυτόν τον κόσμο που τόσο πολύ επέρεται για την επικοινωνιακή του διάθεση. Έτσι, είμαστε όλη την ώρα με τα κινητά μας, με τα λάπτοπ, αυτά μιλάμε, 20 άτομα μαζί κτλ. Και όμως είμαστε μόνοι. Επάνω στην σκηνοθετική αυτή σκέψη, να πω κάτι το οποίο
Αρκετοί λένε βέβαια ότι το αφαιρετικό είναι αυτό το οποίο βοηθάει στο να γίνει πιο φθηνά μια παραγωγή και ταυτόχρονα να εξοικονομήσουν πόρους για να κάνουν κάτι παραπάνω. Ναι. Από την άλλη, δεν είναι πιο δύσκολο το αφαιρετικό όταν πρόκειται να δώσει ρεαλιστικά κάποια πράγματα. Έχεις δίκιο σε αυτό. Δεν πιέζει περισσότερο τον ηθοποιό να δώσει εικόνες. Κοίταξε, υπάρχουν δύο εκδοχές. Η μία εκδοχή είναι ότι ξεκινάω να κάνω μια αφαιρετική παράσταση γιατί δεν έχει σκηνικά και κοστούμια και θα μου στοιχίσει ναι, λιγότερο. Απλό. Αυτό, μόλις ο θεατής μπει μέσα, καταλαβαίνει αμέσως το κίνητρο. Υπάρχει και η άλλη εκδοχή που λέει. Υπάρχει η εικαστική πλευρά. Δεν πρέπει. Υπάρχει η εικαστική πλευρά. Το κάνω για τον εικαστικό λόγο, το κάνω για νοηματικό λόγο, το κάνω για έναν άλλο λόγο εκτός του ότι δεν στοιχίζουν τα σκηνικά και τα κοστούμια. Όσοι έχουν κάνει παραγωγές στο θέατρο, και δεν μιλάω για τις τεράστιες παραγωγές, μιλάω για τις παραγωγές των δύο ατόμων που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι το λιγότερο που στοιχίζει σε αυτές τις παραγωγές είναι τα σκηνικά και τα κοστούμια. Το θέμα με τις παραγωγές στο θέατρο δεν είναι τα σκηνικά και τα κοστούμια. Σε μια παραγωγή των δύο ατόμων. Ναι, αυτό είναι το λιγότερο. Ναι. Αυτό είναι το λιγότερο. Άρα θα καταλάβει αμέσως κανείς ότι ο δικός μας στόχος ήταν το νουάρ στοιχείο, το κινηματογραφικό ας πούμε στοιχείο, το στοιχείο του σκοτάδιου και του φωτός να είναι το πρώτο πλάνο σε αυτή τη δουλειά. Υποψιάζομαι ότι δηλαδή παίζει με τις σκιές παραπάντα, έτσι. Παίζει με ένα φωτεινό περιβάλλον και ένα σκοτεινό περιβάλλον. Και αυτό έχει να κάνει με την αλήθεια και το ψέμα που λένε και οι δύο και με το σκοτίνιασμα του νου που το απαγορεύει είτε το απαγορεύει να θυμάται ή να μην θυμάται κάποια πράγματα. Πόση διάρκεια το έχετε φέρει να είναι? Μία και δέκα. Μία και δέκα. Άρα μέσα μία ώρα και δέκα λεπτά έχει και διάλειμμα? Όχι. Δεν έχει διάλειμμα, ευτυχώς. Δεν χρειάζεται. Και δεν χρειάζεται. Ναι, το πλέον και στη μία μισή ώρα και μία και 40 κάνουμε. Δεν χρειάζεται. Μέχρι μία και μισή δεν χρειάζεται. Μετά ναι. Δεν ξέρω. Άρα το αντιληπτό επί σκηνής είναι το δεύτερο μέρος κατά κάποιο τρόπο. Σε πόσες σκηνές είναι χωρισμένο το δόντεκα. Α, είναι αρκετές. Ναι, είναι πολλές. Ωραία. Και τι οδηγίες έχει πάρει ο κ. Βαγκέτης για να πώς ανταποκρίνεται δηλαδή, τι του ζήτησε να κάνει? Κοίταξε, αυτό που χρειάζεται ο ρόλος είναι να μην ξέρει ο θεατής μέχρι την τελευταία στιγμή με ποιον έχει να κάνει. Mm-hmm. Να βγάζει το δικό του συμπέρασμα. Από εκεί πέρα, ο Αντώνης είναι ένας πολύ έμπειρος ηθοποιός, δεν είναι χθεσινός στο θέατρο και πάρα πολύ καλλιεργημένος άνθρωπος. Το οποίο έχουμε γνωρίσουμε ότι μπορεί και να το υπερβαίνεις κατά πολύ από τις γνώσεις σου και τις άλλες ιδιότητες που έχεις. Δεν ξέρω. Ναι. Ευχαριστώ για το κομπλιμάν, αλλά ειδικά με τον Αντώνη δεν θέλω να συγκρίνουμε γιατί μπορεί να χάσω κιόλας. Καλά, δε, εντάξει. Πάντα μεταξύ σας η ηθοποιοί καλλιτέχνες γενικότερα δεν μπορεί να γίνει και σύγκριση γιατί περισσότερο μιλάει επί σκηνής και πάνω στο έργο σας. Πολύ σωστά. Και έπειτα, το λέω και για μένα, γιατί και εγώ είμαι ηθοποιός, ό,τι και να σου πει ο σκηνοθέτης, όσο και να σε πατήσει κάτω, αν δεν το έχεις από μόνος σου να μπορείς να επικοινωνήσεις με το ρόλο, δεν γίνεται. Ο κακός ηθοποιός παραμένει κακός ηθοποιός. Ο καλός ηθοποιός, ακόμη και με λανθασμένες σκηνοθετικές οδηγίες, θα φτάσει σε μια επαφή, θα βγάλει ένα σημείο επαφής με το ρόλο, θα δώσει στο θεατή κάτι να καταλάβει. Έχω την συνήθεια να βλέπω τις παραστάσεις και μετά να μιλάω για αυτήν. Τώρα, επειδή είμαι σε μια άγνοια, ναι, δεν γνωρίζω τίποτα ναι, από την παράσταση, σκέφτομαι και προσπαθώ να καταλάβω τις εικόνες που ήδη δημιουργείς μέσα από τα λεγόμενα. Mm-hmm. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα ήταν λογικό να συζητήσουμε πώς είναι η. Εντάξει, συγκροτική ματιά την είπες περίπου. Αλλά πώς είναι η αντίληψη. Έχει παιχτεί το έργο στην Αθήνα? Όχι, ποτέ. Ούτε στην Ελλάδα. Ούτε στην Ελλάδα. Ευρώπη. Δεν το ξέρω. Δεν νομίζω. Νομίζω ότι. Αυτό είναι φρέσκο. Είναι φρέσκο, μόνο δύο φορές στην Αυστραλία ξέρω ότι έχει παιχτεί. Ναι. Μπορεί να έχει παιχτεί κάπου αλλού και να μην το γνωρίζω. Δηλαδή μπορεί να είναι και ένα μαργαριτάρι ουσιαστικά το οποίο μετακόμισε προς Ευρώπη. Μπορεί. Τι είναι αυτό το οποίο κάνει τη διαφορά από παρόμοιες νουάρ καταστάσεις? Το story είναι πολύ ιδιαίτερο. Είναι πάρα πολύ σύγχρονο. Και ο συγγραφέας έχει βάλει. Έχει να κάνει με κινητά αυτό που έχει προηγουμένως. Όχι, εγώ το είδα έτσι. Α. Παίζει και έχει κάποιες αναφορές, αλλά πάντως δεν είναι αυτός ο άμεσος στόχος του συγγραφέα. Ο άμεσος στόχος του συγγραφέα είναι να επεξεργαστεί, να διαχειριστεί την έννοια του ψεύδους στη ζωή μας. Ναι. Πολλά χρόνια.
είναι αυτό το πείραμα πλέον. Ναι, αλλά αυτός αιμονικά σχεδόν ασχολείται με αυτό. Λέει ότι λέμε και δεχόμαστε ψέματα από 20 έως 200 φορές την ημέρα. Αυτό είναι επιστημονικά καταγεγραμμένο. Και δείτε και τα άλλα τα οποία... Ακριβώς. Και ότι πλέον αυτό είναι ένα είδος μέσου επιβίωσης ευρέως αναγνωρισμένου και αποδεκτού. Ναι, δηλαδή, το έχουμε... Σουσιώδες είναι αυτό, δεν είναι κάτι το δημιουργήσαμε, απλά τώρα είναι πιο εμφανής της επικοινωνίας μας. Και εγώ υποψιάζομαι, βεβαίως, η αλήθεια είναι ότι το πρόσχημα σε εισαγωγικά υπήρχε πάντα. Και πολύ περισσότερες εποχές πιο καλλιεπείς, δηλαδή 18ο αιώνα, πρόσχημα, 19ο αιώνα, πρόσχημα. Θα μου πεις το πρόσχημα είναι ψέμα. Είναι ένας ψευδομανδίας. Έτσι, δηλαδή... Ό,τι έργα έχουν από εκείνη την εποχή και από τα σεξπυρικά και τα προσεξπυρικά γενικώς έχουν μέσα όλη αυτή την απάτη, την εικόνα της εξαπάτησης. Έχουν τέτοια πράγματα. Ναι, ναι, όντως. Ναι, διαπραγματεύονται μέσα σε αυτό. Αυτός λοιπόν βάζει δύο ανθρώπους πάρα πολύ ισχυρούς. Να ρωτήσω κάτι πριν το συνεχίσει, γιατί μπορεί να παίξει και ρόλο. Είναι το πρώτο του έργο ή έχει κάνει κι άλλα. Όχι, δεν είναι το πρώτο του. Έχει κάνει κι άλλα. Έχει κάνει κι άλλα. Αυτό είναι βραβευμένο. Έχει μια εμπειρία, αλλά είναι και βραβευμένο. Ναι, ναι, ναι. Και ο ίδιος είναι βραβευμένος, δραματουργός, καλλιτεχνικός διευθυντής, ηθοποιός, πολλά. Ναι, υπέροχα. Και. Βάζει λοιπόν δύο ανθρώπους να επιτίθενται ο ένας τον άλλο, να το πω, να κοντράρονται μεταξύ τους. Οι οποίοι είναι οι καλύτεροι επαγγελματίες στο είδος του καθένας. Η μία είναι γιατρός, ψυχίατρος και ο άλλος είναι δικηγόρος. Δηλαδή, δύο άνθρωποι που όπως συχνότερα λέει ο Αντώνης, το κλέβω τώρα, δεν πειράζει, έχουν συνηθίσει να παρατηρούν τους απέναντί τους για να βγάλουν κάποιο συμπέρασμα για αυτούς. Τώρα και οι δύο. Συγγνώμη, σε διάφορα. Όχι, επιπλέον στοιχείο ότι είναι και δικηγόρος. Είναι και δικηγόρος αυτός, ναι. Και οι δύο βρίσκονται ο ένας κάτω από το μικροσκόπιο του άλλου και παρατηρούνται πλέον. Επιπλέον, ο ένας είναι άντρας, ο άλλος είναι γυναίκα, άρα παίζει και αυτό λίγο, έτσι, το ότι ο καθένας. Πάντα, και αυτό είναι μέσα στα προϊόντα. Άρα λοιπόν αυτή η προαιώνια αντιπαλότητα και των δύο φύλων και των μυαλών και του ψεύδους και της αλήθειας, αλλά και ένα στοιχείο παραπάνω. Ο συγγραφέας με έναν τρόπο, και εγώ προσπάθησα αυτό να το δώσω, δεν είναι πολύ εύκολο, αλλά νομίζω ότι κάτι καταφέραμε, παίζει και λίγο με την αλήθεια και το ψέμα του θεάτρου. Ναι. Ότι εγώ τώρα είμαι κερασία και κάνω την άλλη, και εσύ το ξέρεις ότι εγώ είμαι κερασία. Αλλά έχεις έρθει εδώ για να πιστέψεις ότι είμαι η άλλη. Ωραία. Αυτό είναι κάτι το οποίο εντάξει είναι μαγικό και αρχαίγωνο, γιατί προέρχεται. Από αυτή την ανάγκη του ανθρώπου να δει τον εαυτό του στη σκηνή στην πραγματικότητα, να δει κάτι από αυτόν. Από αυτό που οδηγεί σε εντός εισαγωγικών είναι και το για ποιο λόγο γίνεις ηθοποιός όταν ξεκινάς να γίνεις ηθοποιός και η ψυχανάλυση που βγαίνει μέσα πολύ από σωστά. Το ρόλο αυτό. Και εγώ γιατί πάω να δω κάποιον που κάνει κάτι άλλο και όχι αυτό που είναι. Ναι, ακριβώς. Τι θέλω εγώ από αυτό το θέαμα. Ναι. Και πώς πάω και πώς δέχομαι ενώ αυτό είναι ένα κάτι αστείο. Δηλαδή ενώ ξέρεις ότι εγώ είμαι κερασία. Πώς δέχεσαι να μην φωνάζουν άλλοι, ας πούμε, και εσύ να... Αυτό λοιπόν είναι ιερό πράγμα. Ναι. Γιατί είναι ένα κατά συνθήκην ψεύδος, το οποίο μας πάει στην κάθαρση όλους μαζί. Και εσένα και εμένα. Πού να το είχα δει και το έργο τώρα. Θα είχαμε να λέγαμε. Μυθιστόρημα θα γράφαμε. Ναι. Μπράβο, είναι εντυπωσιακό έτσι πώς το αφηγείσαι και προκαλεί και προσελκύει νομίζω να έρθει κάποιος να το δει. Γιατί μόνο τρεις μέρες. Γιατί υπήρχαν ανηλυμένες υποχρεώσεις, δεν ξέραμε ότι θα είχε αυτή την αποδοχή το έργο. Και στην Αθήνα δηλαδή μας εξέπληξε. Εγώ το υψιαζόμουν δηλαδή για να είμαι ειλικρινής, αλλά μέχρι τον τελευταίο καιρό ήμασταν πρόσωπο, κοιτάζομασταν. Οπότε δεν προλάβαμε να οργανώσουμε κάτι, το κάναμε λίγο ξαφνικά. Μακάρι να χρειαστεί. Όχι φέτος, αλλά κάποια άλλη στιγμή ενδεχομένως να. Α, οι υποχρεώσεις είναι τέτοιες που ναι, φέτος είναι φέτος δύσκολο είναι και αυτή τη σεζόν. Ναι. Μιλάμε λέει από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Θα το δούμε. Θα το μεθοδεύσετε για να το δούμε ή θα το αφήσετε στην τύχη. Υπάρχουν ανηλυμένες υποχρεώσεις που πρέπει να ρυθμιστούν. Το λέμε από τώρα για να είμαστε ξεκάθαροι, γιατί αυτό είναι ένα έργο που ξέρουμε ότι έχει προοπτικές. Ξέρουμε ότι ο κόσμος το έχει αγαπήσει πολύ και εμείς το έχουμε αγαπήσει πολύ και το έχουμε δουλέψει πάρα πολύ.
ήρθε σε μια στιγμή που είμαστε και οι δύο δεσμευμένοι με έναν τρόπο περίεργο και πρέπει να ξεκαθαρίζουν κάποια πράγματα. Μάλιστα. Είναι κάτι άλλο στα σκαριά, κάτι που άλλα πλάνα τα οποία μπορούν να εξομολογηθούν. Υπάρχουν πολλά πράγματα στα σκαριά. Έχω μάθει να μην μιλάω για αυτά μέχρι να είμαι σίγουρη ότι θα γίνουν. Ναι. Γιατί είναι μετά, ναι, μετά νιώθεις λίγο περίεργο που το είπες, που κάποιος ήθελε να το δει και δεν το είπε κλπ. Οπότε όταν έχω κάτι θα χαρώ πολύ να το μοιραστώ. Υπέροχα. Και βέβαια, αν είμαστε τυχεροί και υπάρχει και χρόνος μετά το τέλος της παράστασης, θα μπορούσαμε να ξανασυζητήσουμε έτσι κάποια πολύ πράγματα. Που θα ανακαλύψουμε και μερικές εικόνες. Θα είναι και εικόνες. Θα έχουμε και δύσκολες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και το περιμένουμε. Ωραία, ευχαριστούμε.